Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας Συνταγές και Μυστικά της Γιαγιάς. Σήμερα πάμε να σας δείξουμε πώς φτιάχνουμε μπακαλιάρο σκορδαλιά με τον παραδοσιακό τρόπο, χωρίς μίξερ δηλαδή. Τα υλικά που θα χρειαστούμε θα τα βρείτε στην περιγραφή καθώς και στο τέλος του βίντεο. Πάμε να δούμε τι κάνουμε για να τον φτιάξουμε. Έχουμε διαλέξει πρώτα απ' όλα ένα φιλέτο παστό μπακαλιάρο ή και κατεψυγμένο αν δεν θέλετε να πάρετε παστό, αλλά τώρα μιλάμε για τον παστό. Κόβουμε την ουρά για να τη χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να φτιάξουμε ζώμο για τη σκορδαλιά και αφαιρούμε όλα τα πτερύγια του και τα αγκάθια που έχει και ό,τι άλλο βλέπετε και δεν το χρειαζόμαστε. Στη συνέχεια θα τον κόψουμε σε κομμάτια προκειμένου να τον βάλουμε να ξαλμυρίσει, γιατί διαφορετικά δεν μπορούμε να τον φάμε. Κόβουμε λοιπόν σε κομμάτια όπως βλέπετε, προσπαθώντας να είναι περίπου ίσου μεγέθους το ένα με το άλλο, προκειμένου να τηγανίζονται και στον ίδιο χρόνο. Θα το βάλουμε λοιπόν σε ένα μπολ, θα το γεμίσουμε με νερό και θα το αφήσουμε πάνω από 12 ώρες. Καλό είναι από το απόγευμα και να το τηγανίσουμε την επόμενη μέρα το μεσημέρι. Ενδιάμεσα θα αλλάζουμε το νεράκι για να βοηθήσει να ξαλμυρίσει ο μπακαλάος. Θέλει τουλάχιστον 4 με 5 φορές άλλαγμα και παραπάνω θέλει, αναλόγως αν είναι χοντρό ή όχι το κομμάτι που θα επιλέξουμε. Στη συνέχεια θα καθαρίσουμε τις πατατούλες μας για να τις βράσουμε. Πρώτα όμως έχουμε πάρει την ουρά από το μπακαλάο που κόψαμε, την έχουμε βάλει με λίγο νεράκι και την έχουμε βράσει για να χρησιμοποιήσουμε το ζουμάκι μετά να φτιάξουμε τη σκορδαλιά μας. Όταν οι πατατούλες μας είναι έτοιμες, θα τις αφήσουμε σε ένα μπολ να παγώσουν για 5 λεπτά. Θα καθαρίσουμε τα σκορδάκια, θα βγάλουμε το φύτρο αν μας ενοχλεί και δεν το θέλουμε που είναι στη μέση. Θα ρίξουμε λίγο χοντρό αλάτι και θα το πολτοποιήσουμε. Μπορούμε να το κάνουμε και στο μούλτι. Και στο μολυκόφτη και όπου αλλού θέλετε. Όταν λοιπόν πολτοποιήσουμε και το σκορδάκι, ξεκινάμε να ξεφλουδίσουμε τις πατάτες. Επειδή καίνε, καλό είναι να τις βάλουμε σε ένα πιατάκι, θα μας βοηθήσει και με ένα μαχαιράκι θα αφαιρέσουμε τη φλούδα. Οι πατατούλες πρέπει να είναι ζεστές για να μπορέσουμε να τις πολτοποιήσουμε και για να φτιάξουμε τη σκορδαλιά μας. Και όταν τελειώσουμε λοιπόν με τις πατατούλες, θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη σκορδαλιά μας. Εμείς την κάναμε στο μήλο. Όταν λοιπόν τελειώσουμε με τις πατατούλες, θα σουρώσουμε το ζωμό του μπακαλιάρου που στο μεταξύ έχει κρυώσει αρκετά και αν επιλέξετε να το κάνετε στο μήλο λαχανικών που το κάνουμε εμείς όπως το κάνανε οι γιαγιάδες, το κάνετε εκεί. Διαφορετικά μπορείτε να το κάνετε και με την πρέσα για τον πουρέ ή ακόμα και στο μίξερ μπορείτε να τις χτυπήσετε αν θέλετε. Στο μίξερ θα γίνει πιο ελαστική η πατάτα, θα βγει το άμυλο και θα γίνει πιο ελαστική η σκορδαλιά μας. Πιο κολλώδης τέλος πάντων, ναι, που αυτό δεν αρέσει σε όλους, μεταξύ αυτών και εμείς σε μένα. Εμείς προτιμάμε αυτή τη μέθοδο, ή με το πρέσα το κάνουμε ή με το μήλο. Θα ρίξουμε λοιπόν το αλάτι, το ξύδι, το σκόρδο και θα συνεχίσουμε με το λάδι. Και στη συνέχεια με το ζωμό του μπακαλιάρου. Το λάδι και το ζωμό θα το ρίχνουμε λίγο-λίγο και θα ανακατεύουμε μία ξύλινη κουτάλα. Όπως γίνεται στο μίξερ θα το κάνουμε με την κουτάλα μας. Και εδώ, περιμένοντας λίγο να απορροφήσει το λάδι, να απορροφήσει το ζωμό και συνεχίζουμε και το πάμε έτσι. Δεν σας δείχνουμε όλη τη διαδικασία, αλλά αυτό ακριβώς που βλέπετε γίνεται συνεχώς. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται πιο αφράτο. Πολύ πιο αφράτο, δεν είναι κολλώδης η σκορδαλιά. Είναι σκορδαλιά, ρε. Βοηθάει ο σύζυγος αυτό, στο γύρω-γύρω. Θα χρειαστεί λίγο να κουράσετε λίγο το χέρι σας, δεν υπάρχει. Δοκιμάζουμε για ξύδι, για σκόρδο. Εμείς δίνουμε αναλογίες, αλλά από εκεί και πέρα δοκιμάζετε. Το ζωμάκι μπορεί να μην το πάρει όλο. Αλλά και να το βάλετε όλο επειδή είναι μετρημένο, μην το φοβηθείτε και να φαίνεται υγρή η σκορδαλιά σας. Όταν θα μείνει λίγο η πατάτα θα το απορροφήσει και το υγρό από το μπακαλιάρο και το λαδάκι και θα έρθει και θα γίνει ωραιότατο. Πόσο το θέλετε να είναι ρευστό ή όχι, πόσο πηχτή θέλετε να είναι η σκορδαλιά ή όχι. Θα την αφήσουμε λοιπόν στην άκρη και θα συνεχίσουμε με το μπακαλάο μας. Τον έχουμε βάλει στο σουρωτήρι να στραγγίσει καλά. Θα το περάσουμε και με απορροφητικό χαρτί
για να μην χοροπηδάνε τα κομμάτια όταν θα τα βάλουμε μέσα στο τηγάνι. Θα βάλουμε σε ένα τηγάνι ήλι έλαιο, αν δεν θέλετε μπορείτε να βάλετε και ελαιόλαδο, αλλά γίνεται πιο ελαφρύς, έτσι πιο ωραίος. Ή αργοσιτέλαιο, ό,τι θέλετε. Θα βάλουμε σε ένα σακουλάκι αλεύρι, μπορείτε και σε πιάτο να βάλετε. Οι γιαγιάδες χρησιμοποιούσαν ένα πιατάκι και πατάγαν τα κομμάτια μέσα στο αλεύρι, αλλά εντάξει, αυτό που σας δείχνουμε είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Θα βάλουμε το βακαλάο μέσα, θα το κουνήσουμε και αφού έχει κάψει το λαδάκι μας, θα ρίξουμε λίγο αλεύρι για να δοκιμάσουμε. Τεινάζουμε λίγο τα κομμάτια, να φύγει η περίσχεια του αλευρίου και τα βάζουμε να τα τηγανίσουμε. Σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Όχι πολύ δυνατή, μέτρια προς δυνατή. Όταν ροδίσουμε καλά από τη μία μεριά, θα τα γυρίσουμε και από την άλλη. Και στη συνέχεια, και αν θεωρήσετε ότι κάποιο κομματάκι θέλει λίγο περισσότερο τηγάνισμα, δεν υπάρχει πρόβλημα, το τηγανίζετε έτσι όπως σας αρέσει. Θα το βγάλουμε σε απορροφητικό χαρτί. Και θα συνεχίσουμε κάνοντας το ίδιο με όλα τα κομμάτια. Μέχρι να τελειώσει εδώ με το τηγάνι η γιώτα, να πούμε ότι μπακαλιάρο, σκορδαλιά, από παράδοση τρώμε την 25η Μαρτίου των Βαΐων του Γενεσίου του Τιμίου Προδρόμου στις 24 Ιουνίου, στις 6 Αυγούστου της Αγίας Σωτήρος που λέμε εμείς, την 28η Οκτωβρίου, στα εισόδια της Θεοτόκου στις 21 Νοεμβρίου και εμείς εδώ στην Πάτρα τρώμε και του Αγίου Ανδρέα στις 30 Νοεμβρίου και γενικά όποιες μέρες επιτρέπεται η κατάλυση ιχθύος. Να πούμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κατεψυγμένο βακαλάο άμα δεν θέλουμε να μπούμε στη διαδικασία με το αλάτι να ξαλαμυρίσουμε και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, αφού έχει ετοιμαστεί και ο βακαλάος, συνεχίζουμε σερβίροντας στα πιάτα μας ή ξέρω εγώ μπορούμε να τη βάλουμε σε ένα μπολ και να τη σερβίρουμε στο μπολ στο τραπέζι και να πάρει ο καθένας όσο θέλει, όπως θέλουμε το κάνουμε. Με λίγο λαδάκι από πάνω, εμείς προτιμάμε και λίγη ρίγανη ή με πιπέρι, ό,τι θέλετε. Και να πω εδώ μέχρι να τελειώσει η γιώτα ότι αν μας βλέπετε πρώτη φορά κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και το καμπανάκι να σας ενημερώνει κάθε φορά που θα ανεβάζουμε βίντεο, κάντε like στις συνταγές που σας αρέσουν, κοινοποιήστε τις να τις δούνε και οι φίλοι σας, γράψτε μας στα σχόλια από που μας βλέπετε και αν το φτιάξετε το φαγάκι πώς σας φάνηκε. Λοιπόν, να πούμε εδώ μια λεπτομέρεια ότι εκτός από αλεύρι σκληρό που χρησιμοποιήσαμε εμείς και σας προτείνουμε, πολύ ωραία εκδοχή είναι να αλευρώσετε τον μπακαλιάρο σας πριν το τηγανίσετε σε καλαμποκάλευρο. Οι γιαγιάδες το κάνανε τη δύσκολη εποχή που δεν είχαν σταρένιο αλεύρι, αλλά εν τούτης δίνει καταπληκτική κρούστα και νοστιμιά στο μπακαλιάρο μας. Μπορείτε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή και χυλό να φτιάξετε. Είναι θέμα γούστου. Εμείς δώσαμε την παραδοσιακή εκδοχή της γιαγιάς. Λοιπόν, και αφού ολοκληρώσαμε τη συνταγή μας, πάμε να δούμε τα υλικά που χρειαστήκαμε για να το φτιάξουμε. Περίπου 1 κιλό παστό μπακαλιάρο, αλεύρι όσο πάρει, περίπου 1,5 ποτήρι βάλαμε εμείς και σπορέλαιο ή ελαιόλαδο για το τηγάνισμα. Για τη σκορδαλιά χρειαστήκαμε 1 κιλό πατάτες, 5-6 σκελίδες σκόρδο λιωμένες, 2 τρίτα από ένα φλιτζάνι ελαιόλαδο, ένα φλιτζάνι του σαγιού ζωμό βακαλάου, 1-2 κουταλιές σούπα σαλάτι, 4-5 κουταλιές σούπα ξύδι και πιπέρι. Αυτή ήταν η πρότασή μας για σήμερα, μέχρι την επόμενη φορά, από μένα γεια σας και καλή συνέχεια.